Κάτι, πάμε. Μάζε, μην τον εξής. Πάμε, εδώ, πάνω. Να σου γίνεις. Χαμηλά το παρακάτω σου. Παίρνει το. Πάμε λίγο έτσι, μπράβο, φίλε. Εκεί, φτιάξει το, έχεις το δικό. Ζήσει. Το βλέπεις το φράρι. Ωραία, προχώρη. Πάμε Διονύση μου, μάζευε, μη φοβάσαι. Χαμηλά μου, χαμηλά. Μάνα, πού πας? Πω. Τώρα βγάλε φωτογραφίες. Τραβάω βίντεο εγώ τώρα. Τώρα βίντεο. Μπορεί σε κρατεί. Σου κόψα ευκαιρία. Σου κόψα ευκαιρία.